live for the highs and lows. Give you mine if your heart gets broke. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, έλειψε να είστε όλοι καλά. Είμαι η Μαρία και για πρώτο βίντεο που ακούγεται η φωνή μου είπα να παίξω Brookhaven στο Roblox και θα σας δείξω κάτι σαν, όχι ακριβώς, κάτι σαν μυστικά στο για να ντύνεσαι που είναι πιο ωραία τα ρούχα. Περιμένετε να κάνω ένα σπίτι. Ναι, δεν έχω... Όχι, δεν έχω Robux. Οπότε η φάτσα μου είναι χάλια. Κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να πάρω Robux, αλλά όσα λένε στο YouTube δεν ισχύουν, να ξέρετε. Δεν ισχύουν καθόλου. Οπότε ναι, πήρα ένα άσχετο σπίτι. Τέλος πάντων. Θα παίρνω το δεύτερο λάμνο. Λοιπόν, θα πάμε πάνω. Για κάποιο λόγο είμαι έτσι. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε στα ντύσιματα και θα σας δείξω και πώς να αποθηκεύετε ένα ντύσιμο. Θα το δείξω στην αρχή. Ας πούμε, πηγαίνετε εδώ, εγώ έχω μπλε μαφία και πατάτε, περιμένετε θα σας δείξω με αυτό, και πατάτε αυτό σε όποιο σύνολο θέλετε και μετά αν αλλάξετε σύνολο πατάτε αυτό και ντύνεστε με εκείνο το σύνολο που είχατε κάνει. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πάμε εδώ στα παντελόνια και πάμε στο φακό. Πατάμε πάνω και γράφουμε το πρώτο. Ένα λεπτό. Θα σας πω τώρα αμέσως. Λοιπόν, το πρώτο γράφουμε pants, top, tattoo. Να το. Περιμένουμε να μας τα βγάλει. Και έχει πολύ ωραία ρούχα. Ας πούμε όπως αυτό. Δεν φαίνεται πολύ καλά τώρα. Τέλος πάντων. Όπως αυτό. Αυτά. Και γενικά έχει ωραία ρούχα. Ένα λεπτό. Όπα, είναι ακόμη χειρότερα. Τέλος πάντων, ας πούμε όπως αυτό. Να σας δείξω και το πρώτο που δεν φάνηκε. Αυτό πως. Πίσω είναι το ίδιο. Αυτό δεν φαίνεται πολύ καλά τώρα για κάποιο λόγο. Ναι. Και γενικά έχει πολύ ωραία ρούχα. Μετά πηγαίνετε εδώ και γράφετε hair. Κάπως έτσι, τέλος πάντων. Θα το δείτε. Top. Και πάλι tattoo. Να το. Και σας βγάζει πάλι πολύ ωραία έτσι ρουχαλάκια. Βασικά είναι τα ίδια. Δεν το έχω παρατηρήσει. Έχει λίγα διαφορετικά. Όπως έχει λίγο μαγιό. Αυτό. Ναι, παίζει να έχει τα ίδια ρούχα. Δεν το έχω παρατηρήσει ποτέ πάντως. Ναι, αυτό. Έτσι. Λοιπόν. Και τελειώσαμε από εδώ. Εδώ πηγαίνετε άμα θέλετε. Περιμένετε να πάμε εδώ. Που φαίνεται λίγο καλύτερα. Πηγαίνετε εδώ και γράφετε tattoo. Άμα θέλετε με tattoo. Και σας βγάζει πάλι πολύ ωραίες μπλούζες. Και έχει και αγορίστικες.
Τα περισσότερα δηλαδή είναι. Γιατί ας πούμε είναι έτσι. Δεν έχει μπλούζα, αλλά και αυτές τις κοριτσίστικες που έχει είναι πολύ ωραίες. Ναι, αυτές. Ωραία. Αυτά για εδώ. Και τώρα θα σας δείξω κάτι ακόμα. Άμα θέλετε αυτά τα γυαλιά που είναι... Περιμένετε να βάλω κάτι άλλο. Αυτά τα γυαλιά που είναι... Θα σας τα δείξω. Αυτά εδώ τα γυαλιά που είναι στο κεφάλι, θα πάτε εδώ στα καπέλα, στο φακό και θα γράψετε glass. Και θα σας βγάλει, μπορεί να σας βγάλει ας πούμε γυαλιά και να φορέσετε, αλλά έχει και πολύ ωραία έτσι για το κεφάλι. Ας πούμε αυτά είναι για κάτω, αλλά έχει και ωραία για το κεφάλι. Περιμένετε τώρα. Παίζει να είναι Ιωάννα. Μη μου το ξανακάνετε αυτό, σας παρακαλώ. Μου το κάνουν συνέχεια τώρα τελευταία. Ναι, αυτό. Και για να κάνετε αυτό που έχω εγώ εδώ πάνω στο κεφάλι μου, εγώ δεν ήξερα, έμαθα από τις κολλητές μου και είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάτε στα καπέλα και σας έχει πρώτο αυτό. Λοιπόν, περιμένετε ένα λεπτό. Ναι, τέλος πάντων σας έχει πρώτο αυτό. Και μετά πηγαίνετε εδώ και γράφετε hat. Νομίζω έτσι είναι. Θα δούμε τώρα και θα σας πω. Περιμένετε ένα λεπτό. Άμα το βρω θα σας πω. Περιμένετε.